Βάζουν ρολά τις νύχτες στα τμήματα ασφαλείας ελληνικής αστυνομίας, καθώς δεν επαρκεί το προσωπικό για να λειτουργούν σε 24ωρη βάση. Αποτέλεσμα, ολόκληρες περιοχές να μένουν χωρίς ασφάλεια και οι πολίτες να νιώθουν απροστάτευτοι. Ας υποθέσουμε ότι είστε κάτοικος Βάρης και ένα βράδυ κακοποιοί μπαίνουν στο σπίτι σας και σας το κάνουν άνω κάτω. Σας παίρνουν χρήματα, κοσμήματα και άλλα πολύτιμα αντικείμενα. Πρώτη σας κίνηση είναι να πάτε στο αστυνομικό τμήμα της περιοχής σας και να καταγγείλετε το περιστατικό. Άραγε όμως θα βρείτε κάποιον στο τμήμα ασφαλείας? Η απάντηση είναι όχι, καθώς μετά τις 11 το βράδυ βάζουν λουκέτο. Επειδή δεν υπάρχει δυνατότητα τα τμήματα ασφαλείας να λειτουργήσουν καθόλου το 24ωρο, και να σας πω ότι στην περιοχή μας λειτουργούν τμήματα ασφαλείας αυτή τη στιγμή με προσωπικό μονοψήφιο αριθμό. Όπως αντιλαμβάνεστε, είναι αδύνατο να καλύψουν όλες τις βάσεις. Ό,τι πιο παράλογο. Δηλαδή, μετά από εκείνη την ώρα είναι που γίνονται όλα τα περιστατικά. Στην νοτιοανατολική Αττική δεν είναι η μόνη περιοχή όπου το αστυνομικό τμήμα είναι κλειστό. Συγκεκριμένα στον Άλυμο, στην Αργυρούπολη, στη Βούλα, στη Βουλιαγμένη, στο Ελληνικό, στα Καλύβια, στην Ανάβησο, στην Κερατέα, στο Κοροπή, στο Λαύριο και στο Μαρκόπουλο, μόνο 2 τμήματα ασφαλείας, της Λιφάδας και της Ηλιούπολης, λειτουργούν όλο το 24ωρο. Περιοχές στις οποίες κατοικούν περίπου 500.000 πολίτες και πολλές από αυτές είναι αραιοκατοικημένες. Δεν είναι φυσιολογικό να κλείνει, γιατί υπάρχουν και πολίτες που έχουν ανάγκη και περιμένουν από την αστυνομία πολλά πράγματα. Δυστυχώς η ελληνική αστυνομία λειτουργεί από το φιλότιμο των συναδέλφων μας. Όσο και αν το φιλότιμο καλπάζει, δυστυχώς δεν μπορεί να καλύψει όλα αυτά τα κενά που έχει δημιουργήσει η έλλειψη αστυνομικού προσωπικού. Ίδια εικόνα υπάρχει και στα περισσότερα τμήματα ασφαλείας της Αττικής, με τους πολίτες που θέλουν να καταγγείλουν ένα σοβαρό περιστατικό, οι αστυνομικοί να τους δίνουν ραντεβού το πρωί.